Ένα σημαντικό επίσης κομμάτι της εκπομπής ήταν οι χορηγοί της εκπομπής, τους οποίους βέβαια και ευχαριστούμε για την συμβολή τους και για την εμπιστοσύνη που δείξαν σε αυτή την εκπομπή. Θα πάμε σε αυτό το σημείο, αφού είδαμε στις προηγούμενες εκπομπές κάποιες παρουσιάσεις των χορηγών. Έχουμε αφήσει τελευταίο, και θα το δούμε τώρα, το Auto Club Παπαπαναγής. Πάμε, Άλεξ, να το δούμε. Πάμε να το δούμε, το φιλαράκι με τον Κώστα. Πάμε λοιπόν. Τελευταίο από τους χορηγούς της εκπομπής έχω αφήσει έναν πολύ καλό φίλο για μένα, τον κύριο Κώστα Παπαπαναγή. Κώστα, καλώς ήρθαμε. Καλώς όρισες, Στέλιο. Στο μαγαζί σας. Βρισκόμαστε στο Auto Club Παπαπαναγής, όπως έχετε καταλάβει. Λοιπόν, Κώστα, θέλουμε μια εξενάγηση στην επιχείρησή σου. Ωραία. Πρώτα κύριον, καλώς όρισατε. Σου εύχομαι, μια που είναι η τελευταία εκπομπή και όπως έχω μάθει πήγε πολύ καλά η εκπομπή σου, να συνεχίσεις και του χρόνου με νέες δυνάμεις και να πας ακόμα καλύτερα. Σε ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ας πάμε στο κείμενο το δικό μας. Να πάμε στο δικό μας. Σας καλωσορίζω λοιπόν για μια ακόμα φορά στο μαγαζί μου. Το μαγαζί βρίσκεται φιλικής εταιρείας 7 απέναντι από το ΙΚΑ. Η επιχείρηση ήταν πατρική, ξεκίνησε το 1969 και από το 1985 βρίσκομαι εγώ εδώ, σταθερός κάθε μέρα. 22 χρόνια μέσα στην αγορά λοιπόν. 22. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή είμαστε το πιο παλιό κατάστημα που εξειδικεύεται σε αυτό το είδος, σε αξεσουάρ αυτοκινήτων. Πώς μπορούμε λοιπόν να κάνουμε όμορφο το αυτοκίνητο, το αφήνετε σε εμάς και όλα πάνε καλά. Το αυτοκίνητο που για πάρα πολλούς είναι ένα αντικείμενο λατρείας και θέλουμε πραγματικά, εκτός από την εξωτερική του εμφάνιση να είναι τέλεια, και η εσωτερική του εμφάνιση. Τι λοιπόν μπορεί κάποιος να κάνει στην επιχείρησή σου για το αυτοκίνητό του? Ναι, εμείς λοιπόν θέλουμε τους πελάτες που λατρεύουν το αυτοκίνητο και εδώ νομίζω ότι είναι το κατάλληλο σημείο, το κατάλληλο στέκι. Εδώ μπορείς να βρεις από τον εξωτερικό καλοπισμό του αυτοκινήτου σου, δηλαδή ό,τι χρειαστείς, είτε είναι κουκούλες αν θέλεις να το προστατεύσεις, ηλιοπροστασίες μια που είναι η εποχή. Μπορείς επίσης να βρεις καλύματα, πάμε στον εσωτερικό χώρο, μπορείς να βρεις πατάκια, μπορείς να βρεις ό,τι αφορά τον εσωτερικό διάκοσμο, δηλαδή μπουλεβιέ, τιμόνια, καλύματα για το τιμόνι, οργανάκια τώρα που είναι και της μόδας, και ό,τι άλλο χρειαστείς μέσα στο αυτοκίνητό σου μπορείς εδώ να το βρεις. Κώστα, τι μάρκες μπορούμε να βρούμε, επώνυμες φαντάζομαι, μάρκες μπορούμε να βρούμε στην επιχείρησή σου? Ναι, όσο αφορά λοιπόν το θέμα του καθαρισμού, του εσωτερικού ή εξωτερικού καθαρισμού του αυτοκινήτου, αντιπροσωπεύουμε την αμερικάνικη εταιρεία Formula, την οποία μπορείτε να βρείτε τα πάντα. Ξεκινάμε από ένα απλό γυαλιστικό, αλυφές εξωτερικές, κέρωμα, αλυφή σε υγρή μορφή, ειδικά σπρέι για τις ζάντες, για τα λάστιχα. Μια άλλη εταιρεία που αντιπροσωπεύουμε είναι πάλι και αυτή η αμερικάνικη, πολύ καλή εταιρεία επώνυμη, η Armoral. Αντίστοιχα λοιπόν προϊόντα και εκεί. Επίσης μια τρίτη εταιρεία πάλι αμερικάνικη, γιατί η Αμερική φημίζεται στα είδη καθαρισμού, Angel One. Και τώρα η καινούργια που θα φέρουμε τώρα η εταιρεία είναι η Cyclo,
η γνωστή Cyclo, που εκτός από τα λιπαντικά της έχει και άλλα χημικά τα οποία είναι για το αυτοκίνητο. Θα σας πω ότι το μαγαζί μπορεί να φαίνεται μικρό εσωτερικά, αλλά πραγματικά εάν ψάξετε, καθίστε λίγο και ψάξετε τι μπορείτε να βρείτε εδώ μέσα, πραγματικά θα χάσετε τον έλεγχο. Βρίσκετε πράγματα τα οποία δεν φανταζόσασταν ότι μπορεί να υπάρχουν. Ναι, σε ευχαριστώ πολύ για την πάσα που μου δίνεις. Εδώ ναι, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα. Έρχονται πολλοί πελάτες από άλλα μέρη, από μεγάλα αστικά κέντρα και βρίσκουν εδώ πράγματα τα οποία δεν μπορούν να τα βρουν ούτε Θεσσαλονίκη ούτε Αθήνα. Είναι αλήθεια αυτό και μου αρέσει πολύ να σου πω. Βέβαια οι αγορές που κάνω τα σαρώνω όλα, ας πούμε, δεν τα αφήνω, γιατί θέλω όταν θα έρθει κάποιος εδώ να φύγει ευχαριστημένος και για το υλικό που θα αγοράσει και για τη τιμή που θα βρει. Και σίγουρα να βρει αυτό που ψάχνει. Είναι πολύ σημαντικό ένας πελάτης να έρθει να ρωτήσει και να βρει αυτό που θέλει. Και να έχει την δυνατότητα να διαλέξει κιόλας. Ναι, αυτή είναι η αλήθεια. Γι' αυτό και όπως τα πλάνα που τράβηξες, βλέπεις ότι στα είδη δεν έχουμε μία ποιότητα, ένα πράγμα. Ας πούμε, έχουμε 5 ή 6 κωδικούς. Και γι' αυτό βλέπεις εδώ έχουμε ένα μαγαζί το οποίο κοντεύει να βουλιάξει από τα εμπορεύματα. Έχουμε όλους τους τύπους της αλυσίδας που κυκλοφορούν στο εμπόριο, από του παλαιού τύπου έως ακόμα και αυτά τα πανιά, τα οποία ο κόσμος σιγά σιγά το κατανοεί ότι είναι ένα από τα πιο ασφαλή συστήματα για το αυτοκίνητό τους. Και ναι, έχουμε και εκεί 3 ή 4 εταιρείες που μπορούμε να εξυπηρετήσουμε. Ξεκινάμε από 50 με 55 ευρώ το ζευγάρι, που φέτος εκεί θα κυμανθεί η τιμή, μέχρι 120 έως 130 ανάλογα την εταιρεία και τη διάσταση του ελαστικού. Και σε αυτό λοιπόν το τομέα νομίζω ότι μπορούμε να εξυπηρετήσουμε με τον καλύτερο τρόπο. Και βέβαια να πούμε ότι δεν είναι σωστό να αφήνει ο κόσμος τελευταία στιγμή το θέμα των αλυσίδων. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει από νωρίς, να υπάρχει στο αυτοκίνητο και να είναι, ας το πούμε, να μην χρησιμοποιηθούν ποτέ, άμα γίνεται. Νομίζω ότι πολύ σωστά μιλάς και όχι μόνο για τις αλυσίδες, για όλα τα πράγματα. Έτσι. Να σου πω λοιπόν ένα παράδειγμα, ότι έχει 15-20 μέρες που μου θυμίζει χειμώνα. Ναι. Και να σου πω γιατί. Έχουμε μια τρομερή άνοδο στο τρίγωνο φαρμακείο πυροσβεστήρα και το γυλαίκο. Μα όλοι αυτοί οι οδηγοί που τα παίρνουν τώρα δεν είχαν αυτοκίνητο. Άρα λοιπόν οι Έλληνες έχουμε ξαναπεί ότι είναι της τελευταίας στιγμής. Είμαστε μάλλον, να μην βγάλω και τον εαυτό μου απ' έξω, της τελευταίας στιγμής. Γι' αυτό λοιπόν τι σου λέω, ελάτε να προμηθευτείτε τώρα αλυσίδες, όχι τώρα που είναι καύσωνας, από τον Σεπτέμβριο, από τον Οκτώβριο, που θα τις πάρετε με ακόμα καλύτερη τιμή και θα μπορέσουμε και εμείς να κάνουμε τους υπολογισμούς μας. Γιατί όλα αυτά, τα περισσότερα από τα προϊόντα αυτά, πληρώνονται μετρητής. Φίλες και φίλοι, αυτή ήταν η επιχείρηση του Κώστα Παπαπαναγή, Auto Club Παπαπαναγής. Είναι ακριβώς απέναντι από το ΙΚΑ της Καβάλας. Κώστα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την ξενάγηση. Να είστε καλά, Στέλιο, και θα ήθελα κλείνοντας, μια και που είναι και η τελευταία Έχουμε ένα πολύ σημαντικό. Ναι, είναι η τελευταία σου εκπομπή. Λοιπόν, έχω να σου πω ότι μέχρι τις 20 Ιουλίου, όποιος πελάτης έρθει και χρησιμοποιήσει το όνομα της εκπομπής σου, Test Drive, για αγορές πάνω από 50 ευρώ, θα έχουν 10% έκπτωση, ειδικά για σένα που ξέρεις ότι γνωριζόμαστε χρόνια, με έχεις στηρίξει και θέλω και να σε στηρίξω με τον καλύτερο τρόπο για την εκπομπή σου. Ακούσατε λοιπόν, εμείς στηρίζουμε όλες τις επιχειρήσεις και οι άνθρωποι των επιχειρήσεων το καταλαβαίνουν αυτό. Λοιπόν, ακούσατε την προσφορά. Όποιος έρθει λοιπόν μέχρι τις 20 Ιουλίου και πει την εκπομπή, το όνομα της εκπομπής, έχει μια επιπλέον έκπτωση στις αγορές άνω των 50 ευρώ από τον κύριο 10%, ναι, σωστά, άνω των 50 ευρώ. Τον κύριο Κώστα Παπαπαναγή. Απλώς ήθελα λίγο δύο λεπτά να μου δώσεις μόνο, να ευχαριστήσω πολύ τον κόσμο που τόσα χρόνια μας στηρίζει, μας αγαπάει και μου σηκώθηκε η τρίχα τώρα, ας πούμε, και έχει το καλό ότι και εμείς πάντα με το χαμόγελο και με τον καλό τρόπο προσπαθούμε να ανταποδώσουμε την αγάπη του. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους εσάς τους πελάτες που τόσα χρόνια μας στηρίζετε και υποσχόμεθα ότι από εδώ και πέρα θα είμαστε ακόμα καλύτεροι. Σας ευχαριστώ πολύ.